Γεια σας παιδες και καλώς ήρθατε στο match πρόβλεψη για τον Μπράγκα Παναθηναϊκός. Ναι, η πρώτη έδρα πήγε 2-1 και πάμε να δούμε πώς θα πάει η δεύτερη. Εδώ στη Λεωφόρο βασικά. Ναι, στο FIFA παίζει στη Λεωφόρο, στην πραγματικότητα δεν παίζει, αλλά βαριέσαι. Να πω ότι έβγαλα εκτός αποστολής της χώρα. Εντάξει. Όπα, μη... Το γλιτώσαμε. Okay. Ναι. Τι θέλω να πω. Όπα, ναι, για το σκόρα. Το ότι βγήκε εκτός αποστολής, γιατί, ναι. Εντάξει, πραγματικότητα εννοείται πως πρέπει να παίξει, γιατί εντάξει, ας πούμε με την Ντίμπρο πόσα γκολ έβαλε. Αλλά, εντάξει, αυτό που έχασε τώρα λίγο... Ναι. Επίσης έχω βγάλει αλλαγή τον Ιωαννίδη και τον Μπερνάρ για να μπουν στο τέλος, όπως όντως είναι έτσι. Επίσης έχω βάλει τον επίθεση τον Striker, τον Αϊτόρ, ο οποίος όντως γυρνάει και στην πραγματικότητα. Ο παλιός καλός Αϊτόρ. Δεν έχει γυρίσει τέλειωμα, αλλά ναι. Η ομάδα φέτος του Παναθηναϊκού, καλά αυτή δεν είναι φετινή, ας πούμε, περσινή, αλλά έχει τρομερά ονόματα, τρομερούς παίκτες γενικά, εντάξει, ναι. Αλλά... Γκολ, Αϊτόρ κατά Λαπιέντρα κάνει το 1-0. Ναι, αυτό που έλεγα, ότι περιμένετε λίγο να δέσουνε και θα κάνει πολλά πράγματα. Το έδειξε, παντού το έδειξε. Και στο μάτς με την Πράγα που παίζανε πάρα πολύ καλά και στο μάτς με το Βόλο 3-0, ξέρω εγώ. Όπα. Δυστυχώς δεν υπάρχει στο FIFA Ολυμπιακός, οπότε προβλέψεις για Ολυμπιακό δεν θα κάνουμε αυτός. Αλλά θα έχει για... Εκτός και αν καταφέρω κάπως να το φτιάξω, να κάνω μόνο τίποτα ή... Ναι. Θα το προσπαθήσω, αλλά ναι. Ωραία. Αυτή τη στιγμή ο Παναθηναϊκός είναι σε σκορ ισοπαλίας. Δηλαδή πάει παράταση το μάτς. Αλλά η Μπράγκα έχει πάρει τα πάνω της, κάνει πολλές φάσεις τα τελευταία λεπτά. Για να δούμε αν θα καταφέρει να το γυρίσει όμως. Όπα, λάθος τον Πρινιόλ, λάθος πάσα. Και γκολ, 1-1. Η Μπράγκα είναι σε θέση πρόκλησης για ακόμα μια φορά. Flying high slow. Όλες οι ελληνικές ομάδες θα έχουν πάει καλά φέτος, εκτός τον Άρη. Αλλά ο Άρης και αυτός καλά τα πήγε για το στάνταρ που είχε, δηλαδή ας πούμε με τη η Δύναμο, η Εύβου, ξέρω εγώ, θεωρητικά ήταν να χάσει και το πάλεψε πάρα πολύ, το έχασε τα απέναντι. Αλλά και οι υπόλοιπες, όλες οι ομάδες έχουν πάει κοντά. Και ελπίζουμε να ανεβεί το ελληνικό πρωτάθλημα, γιατί αυτό δείχνει. Αλλά εξαρτάται και το τι θα γίνει στους ομίλους. Λίγο κουρασμένος Μαντσίνη είδα, να τον αλλάξω. Μπιοβέρβιτς. Βγάλε και τον Κουρπέλη που έφυγε προδότης. Αλλά όχι προδότης, ο Ιωαννίδης είναι προδότης. Άντε κάνω όλες τις αλλαγές τώρα, να τις κάνω μετά. Πώς έχω αλλάξει, μπορώ να αλλάξω τον ένα, για να δω. Ναι, δεν μπορώ. Ωραία. Όπα.
Να πω ότι από εδώ και στο εξής οι προβλέψεις ματ θα είναι έτσι στο FIFA. Γιατί τόλουσε ο Αϊτόρ κατά λάθη Γέντρας. Τώρα θα βγει κιόλας. Ναι, γιατί ναι, το PLS πλέον άλλαξε τους παίκτες και δεν έχουν τα σωστά ονόματα, οπότε ναι, δεν γίνεται από εκεί. Και όλα και στο FIFA είναι πιο καλές προβλέψεις. Όπα. Μπριγιόλης. Όπα. Εδώ πέρα. Τι γίνεται, μας έχουν διαλύσει και εδώ. Μπράβο ρε Μάγνουσον. Ο Παναθηναϊκός θέλει ένα γκολ για να ξαναμπεί στο παιχνίδι της πρόκλησης. Και όχι απλά να μπει, βασικά. Να πάρει, να κοντέψει την πρόκληση. Εδώ πέρα, ένα μακρινό σου το Μπρινιόλι δεν προβληματίζεται καθόλου. Πασάρει στο Χουάνκαρ, ο οποίος θέλει να φύγει γρήγορα. Παίζει το Βέρμπιτς που είναι ξεκούραστος. Ο Βέρμπιτς, τρέχει ο Βέρμπιτς. Βλέπει την κίνηση του Ρούμπεν. Ναι, ο Ιωαννίδης, οκ. Ναι, αφορείται στάδε. Ωραία. Βρισκόμαστε στο 70. Δεν αποκλείεται ο Παναθηναϊκός να σκοράρει πάλι στις καθυστερήσεις, αλλά δεν πρέπει να το ρισκάρει, πρέπει να βρει ένα γρήγορο γκολ. Αλλιώς θα χάσει τη θέση του Champions League. Το οποίο. Οπα. Την έχασε τη θέση του Champions League. Το οποίο το να χάσουμε τη θέση του Champions League είναι κακό σίγουρα, γιατί χάνουμε αρκετά λεφτά, πόντους και δεν θα αποκτήσουμε το Champions League, αλλά αν πάμε ας πούμε Europa είναι ακόμη πιο εύκολο να αποκτήσουμε, γιατί πρέπει να σκεφτόμαστε το ότι είμαστε τέταρτο group. Το ότι είμαστε τέταρτο group σημαίνει ότι δεν έχουμε πόντους και θα πάμε πολύ δύσκολες. Άρα ναι, στο Champions League ας πούμε θα πάμε ακόμα πιο δύσκολο. Στην Europa League, ας πούμε το τρίτο group θα παλεύεται όσο να είναι. Εντάξει, το καλύτερο του Champions League, αν και αν θα φύγει. Αλλά είναι πολύ σημαντικό να βγάλουμε την Μπράγκα. Δηλαδή, αν βγει η Μπράγκα από εμάς, σημαίνει ότι η ομάδα έχει πολύ δύναμη φέτος. Μπορεί να κάνει πολλά πράγματα. Να πω ότι θα κάνω προβλέψεις στο κανάλι για όλα τα μάτια των ομίλων των ελληνικών ομάδων και ίσως κάποια. Αλλά ναι, ας πούμε Real Madrid δεν θα κάνω για ομίλους, θα κάνω ο Βαγιανίδης. Και έχει φύγει ο Βαγιανίδης, αλλά θα έχει κλείσει λίγο. Βγάζει σέντρα και όχι. Απόκληση για τον Παναθηναϊκό 2-1. Αυτό ήταν το μάτς. Ωραία, ναι, αυτό ήταν το βίντεο. Πείτε μου αν σας άρεσε, αν θέλετε να διορθώσω πράγματα, γιατί σίγουρα δεν ήταν τέλειο, ήταν το πρώτο και ναι, το είχα γυρίσει και ιδίως τις αρκετές φορές. Πάντα κάτι πήγαινε λάθος. Αλλά ναι, αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε, γεια σας!